Είναι σε πολύ καλή κατάσταση αυτοί οι φύλακες και το δείχνουν με την απόδοσή τους μέσα στο εκείπεδο. Εδώ ο Νάκος θα εκτελέσει το πλάγιο. Μία κεφαλιά εκεί από τον Σαουλίδη. Ο Ελκάντη προσπαθεί, δεν τα καταφέρνει. Ο Βασιλόπουλος εκεί κερδίζει ένα πλάγιο. Το οποίο εκτελεί ο Θεοχαράκης. Δεν πάμε πίσω, ρε, δεν πάμε πίσω. Ο Θεοχαράκης πάλι με την μπάλα. Ο Μιλωνάς εκεί κέρδισε το πλάγιο. Κερδίζει λίγα μέτρα η Ένωση Ρέντι, η οποία είναι μια πολύ νεανική ομάδα. Με χαμηλό μεσόωρο ηλικίας, η οποία βέβαια ενισχύθηκε με την προσθήκη του Αντρέα Μιλωνά από τον Ατρόμητο Πειραιά. Ένας παίχτης πολύ καλός, πολύ έμπειρος παίχτης. Είχε κερδίσει και το κύπελλο Πειραιά πριν από 3 χρόνια περίπου, 4 νομίζω, με αντίπαλο το Κερατσίνι στο Καραϊσκάκι. Εκεί προσπαθεί ο Ορφανός, ο Σαουλίδης να βγάλει, δεν τα καταφέρνει. Ο Θεοχαράκης εκεί κυνηγάει. Για να δούμε εδώ. Προσπαθούν οι παίκτες του Καραβά να μπουν στην περιοχή και να απειλήσουν, δεν τα καταφέρνουν όμως. Κερδίζουν όμως ένα πλάγιο που πάει να εκτελέσει ο Νόντας ο Νάκος. Εκεί μπροστά από τον προπονητή του. Πιέζει ο Κουτούζος εκεί. Ο Βασιλόπουλο. Ένα γέμισμα στην περιοχή του Καραβά. Ο Ελκάντη προσπαθεί να κυνηγήσει την μπάλα, δεν τα καταφέρνει όμως. Η μπάλα φεύγει έξω. Βλέπουμε τις παίκτες της Ένωσης Ρέντι, οι οποίοι τρέχουν, κυνηγούν την μπάλα. Τώρα είναι υποπίεση, βιάζονται, πρέπει να ισοφαρίσουν και να προηγηθούν αν μπορούν. Η Θιέλα Κορδαλού απ' την άλλη με την Αρμενική έχει διευρύνει το σκορ. Είναι στο 2-0 μέχρι στιγμής. Ο Πάπαρης κάνει το βολέ. Προσπαθεί εκεί ο Μπαλτζάκης. Κερδίζει το πλάγιο από τον Λόλο. Εδώ ο Καλικάντης κερδίζει το χέρι από τον Δραχουτό. Βασίλης ο Καλικάντης, που κι αυτός είχε συμμετοχές με τον Ατρόμητο στην Δέλτα Εθνική. Εδώ ένα φάουλ από τον Μιλωνά, ο οποίος μάλλον προσπάθησε να απειλήσει απευθείας. Η μπάλα έφυγε όχι πολύ μακριά, αλλά έκανε καμπύλη και κατέληξε στο πάνω μέρος των δικτύων του Μότου. Καλό παιδί, είναι κακό. Ο ήλιος καίει στο maximum. Είναι 2,5 ώρα μεσημέρι. Μερικοί φιλαθλητικοί έχουν προλάβει και έχουν κάτσει κάτω από την τέντα εκεί στην εξέδρα. Νομίζω ότι είναι οι φίλαθλοι της Ένωσης Ρέντι που έχουν προλάβει και έχουν κάτσει εκεί. Έχουν έρθει πιο νωρίς στο κήπεδο. Εδώ ο Δρουχουτός μπαίνει από αριστερά. Δεν τα καταφέρνει όμως. Πιέστηκε και από τον Σκεντέρα και η μπάλα έφυγε out. Ακούμε κάποιες φωνές από την εξέδρα να δίνουν οδηγίες. Ο Πάπαρης θα φέρει την μπάλα κάτω από τη σέντρα. Ο Μητυλινέος εκτελεί το πλάγιο. Τι είπες? Ο Ελκάντη προσπαθεί εδώ με τον Καλικάντη. Πάλι μιλάς? Νικητής είναι ο Καλικάντης, ο οποίος αγωνίζεται, τον έχω δει να αγωνίζεται σε πολλές θέσεις μέσα στο γήπεδο. Εδώ ο Βασίλης ο Καλικάντης εκτελεί το πλάγιο με τον Μιλωνά. Έφαγε μια κλωτσιά εκεί από τον Δρουχουτό. Τους καλεί ο κύριος Καριοφίλης. Ο Δρουχουτός, ο οποίος είναι πρώτος στις κόκκινες κάρτες για τον Καραβά. Έχει 2 ο Δρουχουτός, 2 κόκκινες κάρτες, 2 και ο Κασάρα. Από την άλλη μεριά ο Βασίλης ο Καλικάντης έχει και αυτός 2. Κίτρινες ο Δρουχουτός έχει 14 παρακαλώ. Και ο Ριγούτσος έχει 10 για τον Καραβά. Από την Ένωση Ρέντι δεν βρίσκονται στην αντίστοιχη λίστα σε ψηλές θέσεις κάποιοι παίχτες.
Ο Δρουχουτός που είναι ένας καλός παίχτης, δυνατό παιδί, γυμνασμένο, νευρικός όμως μες στο γήπεδο. Ο Νάκος εδώ διώχνει με κεφαλιά. Αφήνει την μπάλα και ο Θοχαράκης θα καταλήξει πλάγιο. Ο Βασιλόπουλος εκεί δεν κατάφερε κάτι. Ο Νάκος ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτός το δικό του πλάγιο με τη σειρά του. Να πούμε λίγο για τους scorers. Για τον Καραβά πρώτος είναι ο Πρίντεζης, ο οποίος είναι στον πάγκο σήμερα, έχει 19 γκολ. Πρώτος στη βαθμολογία. Απ' την άλλη, στη δεύτερη θέση βρίσκεται ο Γκάνη της Θίελας Κορυδαλού και ο Καρακασίδης της Θίελας Κορυδαλού με 17 και 16 γκολ αντίστοιχα. Ο Τσαλατσάνης του Πανφαλιρικού με 15 γκολ. Ο Ριγούτσος του Καραβά με 13 γκολ. Και πρώτος στη σχετική λίστα είναι ο Βασιλόπουλος για την Ένωση Ρέντι με 12 γκολ. Είδα ρε Στάθη με δύναμη! Είδα με δύναμη! Έχει κάνα δεκάλεπτο να συμβεί κάτι αξιοσημείωτο στο παιχνίδι. Μετά τον γκολ που πέτυχε ο Κασάρας στο 10. Να δούμε πώς θα αντιδράσει η Ένωση Ρέντι. Είναι πίσω στο σκορ. Είναι δύσκολη θέση της. Η Θίελα Κορδαλού έχει ανεβάσει κι άλλο το δίκτυο του σκορ. Οπότε το παιχνίδι από εκεί, από το παιχνίδι εκείνο δεν περιμένουμε καμία από τις ομάδες εδώ πέρα χαρμόσυνα νέα. Η Θίελα κερδίζει. Ανεβαίνει σίγουρα απευθείας στην Αλφα Πειραιά. Τώρα το μόνο που μένει να φανεί είναι αν θα τερματίσει πρώτη ή δεύτερη. Αν το παιχνίδι λήξει με νίκη του Καραβά, τερματίζει δεύτερη. Αν το παιχνίδι λήξει ισοπαλία, τερματίζει πρώτη. Και αν χάσει βέβαια ο Καραβάς, πάλι τερματίζει πρώτη. Αλλά αυτό θα το μάθουμε αργότερα. Εδώ ο Δρουχουτός πάλι έκανε την κεφαλιά. Προσπάθησε και ο Κασάρα, δεν τα κατάφερε. Ο Πάπαρης έδωσε εκεί στον Κουτουζό. Η Ερεμία επικρατεί στους πάγκους. Εδώ ο Βασιλόπουλος κέρδισε ένα πλάγιο. Ο Θεοχαράκης εκτελεί. Ο Κουτούζος εκεί με την μπάλα. Προωθεί. Κόβουν εκεί οι αμυντικοί. Να εδώ γίνεται η φάση. Γεωργιάδης αριστερό σουτ και το 1-1. Να ισοφάριση για την Ένωση Ρέντι με τον Γεωργιάδη. Ένα πολύ ωραίο γκολ. Εκεί που το παιχνίδι είχε πέσει σε ρυθμό. Να η Ένωση Ρέντι. Αλλάξαν την μπάλα πολύ ωραία εκεί οι παίκτες. Και ο Γεωργιάδης μέσα από την περιοχή με ένα αριστερό σουτ από κοντά εκτέλεσε τον Μότο που δεν κατάφερε να κάνει κάτι. Δεν μπορούσε να αντιδράσει. Και το παιχνίδι έρχεται στα ίσα. 1-1 λοιπόν. Αλλάζουν τα δεδομένα. Θα ξαναδούμε βέβαια αυτό το γκολ. Βλέπουμε εδώ. Χάνει την μπάλα εκεί ο Δραχουτός. Αλλάζουν την μπάλα ωραία εκεί οι παίκτες Ένωσης Ρέντι. Και ο Γεωργιάδης σκοράρει μετά από την πάσα του Μιλωνά, ο οποίος πανηγυρίζει και έλα Κριστιάνο Ρονάλντο. Να λοιπόν η ισοφάριση. Εδώ βλέπουμε και τις σχετικές φωτογραφίες. Στο 24 ο Γεωργιάδης έκανε το 1-1. Ήρθε λοιπόν η αντίδραση της Ένωσης Ρέντι. Ελκάντι κερδίζει το φάουλ εκεί από τον Καλικάντι, ο οποίος βοηθάει τον Γιάννη τον Ελκάντι να σηκωθεί. Ο Δρουχουτός εκτελεί γρήγορα το φάουλ.
Παίρνει την κάρτα εκεί ο Καλικάντης, νομίζω, που προσπάθησε να κόψει. Μπες μέσα, Ελευθέρη, μπες μέσα. Ο Ανδρέας ο Μιλωνάς εκεί προσπαθεί να κερδίσει κάτι από τον κύριο Καριοφίλη, αλλά δεν γίνεται πλέον τίποτα. Κάνε μια γλυκά σέντρα. Η κάρτα έχει βγει. Μια γλυκά σέντρα. Ο Ελκάντη θα εκτελέσει αυτό το φάουλ. Όχι δυνατά. Έτοιμος ο Ελκάντη, παίρνει φόρα, σφυρίζει ο κύριος Καριοφίλης. Η μπάλα στην περιοχή. Διώχνουν εκεί με κεφαλιά επέκταση Ένωσης Ρέντι. Προσπαθεί ο Μιλωνάς εκεί ωραία να κλέψει την μπάλα και να βγει μπροστά. Κερδίζει το φάουλ. Ένας πολύ χρήσιμος και πολύ έμπειρος παίχτης, ο οποίος έχει δέσει καλά με τους πιτσιρικάδες εδώ της Ένωσης Ρέντι. Από κουβέντα που έκανα με τον πρόεδρο της ομάδας μου είπε ότι η άνοδος δεν ήταν σκοπός από την αρχή, προέκυψε στην πορεία και βέβαια δεν υπάρχει περίπτωση να το αφήσουν, να προσπαθήσουν να την αφήσουν να εκμετάλλευτεί αυτή την ευκαιρία. Θα συνεχίσουν και όπου βγει και πολύ καλά θα κάνουν. Δεν μπορείς να αφήσεις τέτοια ευκαιρία. Εδώ έρχεται ο Κωνσταντάτος με πολύ δύναμη και διώχνει κεφαλιά την μπάλα σε πλάγιο πάνω από τον Ελκάντη. Εδώ με τη Λινέος τώρα με την μπάλα εκτελεί το πλάγιο δυνατά. Πάλι για τον Ελκάντη. Διώχνει εκεί ο Κωνσταντάτος πάλι. Εδώ αλλάζουν την μπάλα επέκτηση Ένωσης Ρέντι. Δεν τα κατάφεραν καλά όμως. Ο Ρουχουτός πάλι εκεί πιέζεται από τον Γεωργιάδη, ο οποίος παραχωρεί το πλάγιο. Αριστερά τραβά τον εδώ. Αριστερά. Πάλι ο Μητυλινέος στο πλάγιο. Μπροστά για τον Ριγούτσο. Πλάγιο για την Ένωση, για τον Καραβό μετά το διώξιμο του Κωνσταντάτου. Πάλι ο Μητυλινέος πάει για το πλάγιο αυτό. Μπάλα στην περιοχή, δυνατό πλάγιο κατευθείαν στα χέρια του Πάπαρη, ο οποίος τροφοδοτεί με τα χέρια τον Μπαλτζάκη, ο οποίος προσπαθεί να συγκρατήσει την μπάλα, δεν τα κατάφερε γιατί εκεί ο Σκρόνιας του την έκλεψε. Ο Νάκος προωθεί. Έδιωξε εκεί ορφανός νομίζω για τον Ένωση Ρέντι, παραχώρησε το πλάγιο. Να πούμε ότι είναι η πρώτη φορά του Κώστα του Καριοφίλη, ο οποίος σφυρίζει Β κατηγορία. Είναι αξιολογημένος, Β εθνικής διαιτητής. Ευελπιστεί του χρόνου να ανέβει στη Super League, να σφυρίζει Super League. Εδώ μια κεφαλιά του Βροχουτού προς τα πίσω, η μπάλα φτάνει στον Πάπαρη. Ευελπιστεί ο Κώστας να σφυρίξει Super League, είναι πολύ πιθανό από ό,τι ακούγεται. Και μακάρι γιατί είναι ένας καλός διαιτητής. Εξάλλου η Ένωση Πειραιά έχει μόνο έναν διαιτητή. Στην Super League, τον Ηλία Σπάθα. Ο Γεωργιάδης εδώ δίνει την μπάλα στον Νάκο. Θα εκτελέσει το πλάγιο. Θα παίξει μεγάλο ρόλο και ποια ομάδα θα αντέξει κάτω από αυτόν τον ήλιο. Ποια θα έχει περισσότερες δυνάμεις και τρεξίματα να κυνηγήσει το παιχνίδι μέχρι το τέλος. Ο Σαουλίδης εδώ πήρε μια κεφαλιά. Βιάζονται οι παίκτες του Καραβά. Προσπαθούν να πιάσουν στον ύπνο την άμυνα της Ένωσης Ρέντι, αλλά είναι δύσκολο εκεί πέρα γιατί είναι πολύ καλή αμυντική. Και μην ξεχνάμε ότι η Ένωση Ρέντι είναι η καλύτερη άμυνα στον Πειραιά, στην κατηγορία μάλλον αυτή. Έχει δεχτεί 13 γκολ. Η Θίελα έχει δεχτεί 22 και ο Καραβάς έχει δεχτεί 13 κι αυτός. Η Θίελα έχει 52 γκολ παθητικό. Η Ένωση Ρέντι έχει 50, ενεργητικό συγγνώμη. Η Ένωση Ρέντι έχει 50 και ο Καραβάς έχει 54. Ιδιαίτερα υψηλά νούμερα, πολλά γκολ.
Εδώ ο Βασιλόπουλος διώχνει. Κοιτάξτε που πίσω έχει γυρίσει ο Βασιλόπουλος για να βοηθήσει την ομάδα του. Ο Ελκάντι εδώ προσπαθεί να βρει εκεί τον Ριγούτσο, αλλά δεν τα κατάφερε. Η μπάλα έφτασε στον Πάπαρη, ο οποίος κάνει το βολέ πάλι. Η μπάλα κάτω από τη σέντρα. Ο Νάκος δεν μπόρεσε εκεί. Κάτω από την πίεση του Κουτούζου παραχώρησε το πλάγιο. Υπάρχουν εδώ πολλοί από την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματιών Πειραιά, από τη διοίκηση της Ένωσης. Υπάρχει ο Παναγιώτης ο Λαπατάς, υπάρχει ο Γιάννης ο Σπάθας και άλλοι παρατηρητές. Εδώ ο Ελκάντι πήρε την μπάλα πολύ ωραία από τον Ριγούτσο και ξαναβγάζει πάλι, προσπαθεί, αλλά δεν τα καταφέρνει εκεί, δεν τα κατάφερε. Έβγαλε πολύ ωραία μπαλιά για τον Κασάρα, ο οποίος κυνήγησε αλλά δεν τα κατάφερε. Η μπάλα φτάνει στον Καλικάντι, ο οποίος αλλάζει πολύ ωραία με τον... Να, μια ωραία τρίπλα εδώ και κέρδισε το φάουλο ο Καλικάντης. Προσπάθησε να αλλάξει με τον Μπαλτζάκη, ξαναπήρε την μπάλα, έκανε μια ωραία τρίπλα εκεί πάνω στον Βρουκουτό, ο οποίος έκανε ένα λίγο σκληρό φάουλ. Ο Μιλωνάς τώρα εκτελεί και δίνει στον Καλικάντι, ο οποίος θα γεμίσει, φέρει την μπάλα στην περιοχή, περνάει η μπάλα, Βασιλόπουλος, σουτ και γκολ. 1-2 από τον Σκεντέρα. 1-2 και κοιτάξτε εδώ μια λαβή που του κάνει ο Φιωχαράκης και το πετάει στο γήπεδο. Η Ένωση Ρέντι γυρίζει το παιχνίδι, να μια απίστευτη εξέλιξη. Η Ένωση Ρέντι έκανε την ανατροπή, γύρισε το παιχνίδι μέσα σε 37 λεπτά. Κοιτάξτε εδώ, ο Καλικάντης βγάζει τη σέντρα, πηδάει ο Γεωργιάδης, δεν πιάνει την κεφαλιά. Ο Βασιλόπουλος είναι πίσω με το γόνατο, περνάει την μπάλα και από πολύ κοντά ο Σκεντέρας την έστειλε στα δίχτυα με δεξί πλασέ. Δεν μπόρεσε ο Μότος να κάνει κάτι. Κοιτάξτε εδώ τους πανηγυρισμούς, κοιτάξτε τη λαβή που του κάνει ο Θεοχαράκης. Είναι λαβή κάτσα αυτή που του έκανε ο Θεοχαράκης. Πάλι καλά που δεν χτύπησε. Θα δούμε αν χτύπησε μόλις σηκωθούν οι παίχτες εκεί και φύγουν από πάνω του. Σέντρα για τον Καραβά. Τώρα ο Καραβάς είναι με την πλάτη στον τοίχο. Όπως είναι τώρα η κατάσταση, η Θεία Λαγκορδαλού τερματίζει πρώτη, η Ένωση Απόλλωνα Κράτη Ρέντι δεύτερη και ο Καραβάς θα συνεχίσει στα μπαράζ. Όπως είναι η κατάσταση μέχρι τώρα είπαμε. Αυτό μπορεί να αλλάξει, έχουμε ακόμα ένα ημίχρονο μπροστά μας και κάτι. Για να δούμε στο τέλος. Ο Νάκος εκτελεί το πλάγιο, φέρνει την μπάλα στην περιοχή. Ο Σαουλίδης εκεί πηδάει την κεφαλιά και καταπληκτική επέμβαση από τον Πάπαρη. Μια απίστευτη εκτείναξη και έσωσε ένα κάτι παραπάνω από σίγουρο γκολ. Κοιτάξτε εδώ την καταπληκτική επέμβαση. Κοιτάξτε που πετάχτηκε. Απίστευτη απέκρουση, απίστευτη απέκρουση. Είναι από τις αποκρούσεις που δίνουν βαθμούς αυτή. Το κόρνερ από τον Ελκάντι, μπάλα στην περιοχή. Ξαναγυρίζει αυτή στον Ελκάντι, ο οποίος προσπαθεί να αποφύγει εκεί τον Καλικάντι για να ξαναβγάλει σέντρα. Για να δούμε, ο Καλικάντης κόβει πολύ ωραία, παραχωρώντας το πλάγιο για τον Καραβά. Απίστευτη επέμβαση, το ξαναλέω, πραγματικά ήταν απίστευτη αυτή η επέμβαση. Βέβαια τον έχω δει και σε άλλες, δεν είναι η πρώτη φορά που κάνει κάτι τέτοιο. Εδώ η σέντρα από τον Κασάρα στην περιοχή, έκοψαν εκεί η αμυντική με τον Ορφανό νομίζω και τον Κωνσταντάτο, δεν είμαι σίγουρος, δεν βοηθάει, είπαμε εκεί ο ήλιος είναι σε περίεργη θέση. Είναι δύσκολο να αναγνωρίσουμε τους παίχτες. Φάουλ κερδισμένο για τον Καραβά, για την Ένωση Ρέντι, συγγνώμη. Συνέχεια στο παιχνίδι. Ο Κουτούζος εκεί προσπαθεί να γεμίσει και τον Γεωργιάδη, αυτός δεν τα κατάφερε να κερδίσει. Έδειξε εκεί η αμυντική με τον Συριανό, η αμυντική του Καραβά. Μπάλα στον χώρο του κέντρου. Σφυρίζει ο κύριος Καριοφίλης.
Ο Σκεντέρας εκεί ο σκόρερ του δεύτερου τέρματος έβγαλε την μπάλα έξω. Κάποιος έχει τραυματιστεί. Να πούμε ότι την ώρα της επίτευξης του δεύτερου τέρματος από τον Σκεντέρα στην εξέδρα εκεί άρπαξε μια φωτιά, κάτι ξερά χόρτα, άρπαξε μια φωτιά από κάποιο βεγγαλικό. Κάποιοι πήγαν να καούν εκεί πέρα, ευτυχώς δεν κάηκαν. Σβήστηκε η φωτιά έπειτα από την έγκαιρη επέμβαση των ανθρώπων του γηπέδου. Ήρθε και η πυροσβεστική. Ο Νάκος πάει να εκτελέσει το πλάγιο. Ψάχνει συμπαίχτη του. Δύσκολο να βρει ελεύθερο εκεί. Ο Βλουκουτός εκεί προσπάθησε, δεν τα κατάφερε. Έλα ρε Κουτσού, άκρη, ελάτε άκρη. Μητυλινέος στο πλάγιο. Ψάχνει εκεί τον Ριγούτσο. Και έχουμε φάουλ. Βλέπουμε τον Καλικάτη να τραβάει τα μαλλιά του. Ο Ελκάντι πάει για την εκτέλεση αυτού του φάουλ, ο οποίος θα φέρει την μπάλα στην περιοχή επικίνδυνα. Για να δούμε την εξέλιξη. Ο Ελκάντι έτοιμος.